Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Θα παίξουμε με διάφορους παίκτες που είναι κοντά, να τους πάμε next tier. Έτσι απλώς για να έχω πιο πολλούς παίκτες ανεβασμένων tier. Παιδιά, έχω πάρει στο μέλλον, δείτε, έχω και το skin του πιο παλιού Brawl Pass. Αλλά δεν μου αρέσει πολύ, είναι άχρηστο. Τουλάχιστον 5 κύπεδα να πάρουμε και την έχουμε ανεβάσει. Είναι εύκολη μελέτη. Ενώ χρειάζομαι λίγα κύπεδα για να την ανεβάσω. Δεν έχω κάνει και 5 hits. Άντε. Έλα πάμε, έχουμε 10 κουτάκια. Αλλά δεν κόβει damage μάλλον. Πάρ' το! Έλα δου! Να είχα super. Όχι, μου φύγαν αυτές τις ευδοκίες. Showdown. Ναι, παιδιά, βγήκαμε πρώτοι, τον σκότωσα και τον Λιου. Πάμε play again, εγώ πάω play again. Να, όχι, γιατί πάω play again, βγαίνω γρήγορα. Όχι, πρόλαβα και βγήκα. Να, παιδιά, την ανεβάσαμε. Γιατί super air. Δεν πειράζει όμως, εντάξει. Τώρα ποιος είναι ο Colt. Οκ. Ναι, έχω και πολλά skins στο Colt. Έχω αυτό, την Banana Colt, το Shark Tooth Colt, αυτό με τα 1000 blinks είναι ωραίο, ναι, το Spartan Colt και αυτό εδώ πέρα. Εμείς θα παίξουμε με αυτό. Και πάμε να παίξουμε. Οκ, παιδιά, μείναμε showdown. Πάμε να βρούμε εκείνη την ομάδα. Βασικά θα πάω να πάρω το κουτάκι πρώτα. Οκ, τη βρήκαμε. Όχι, δεν την πέτυχα. Δεν πέτυχα την αρχή. Όχι, κοίτα κουτάκια γκάς. Κοίτα, όχι, μην μου κολλάει. Ευτυχώς. Ευτυχώς μπήκε μπροστά μου ο Hank. Αλλιώς είχα πεθάνει. Ναι, παιδιά, νικήσαμε. Νομίζω ναι. Ναι, παιδιά, τον πήγαμε κι αυτόν. 250. Θα ανεβάσουμε πολλούς παίκτες. Σίγουρα 10. Έχουμε ανεβάσει 2 μέχρι στιγμής. Πάλι rare. Και πριν super rare. Πολύ καλό πήγε αυτό. Τώρα ποιος είναι? Τώρα είναι ο 8-bit και η Jackie. Πάμε πρώτα με 8-bit. Έχω κάποιο άλλο σκηνά. Αυτό όμως μου αρέσει, παιδιά, μας πιο πολύ. Το skin του 8-bit. Παιδιά, με έβαλε με έναν Berry. Τώρα αν είναι πάρα καλός ο Berry, μακάρι να είναι. Παιδιά, στο μάτς είμαστε 5η. Πριν έχασα 4ος. Ναι, 5ος που λέω. Και ξανά έπαιξα μάτς, δεν σας το έδειξα. Εντάξει, τώρα μακάρι να νικήσουμε. Η super μου δεν έχω gadgets μέσα, δεν το έχουν κάνει πολύ super. Παιδιά, τώρα βγήκαμε πρώτοι. Πήραμε 12 κύπελα. Παιδιά, έπαιρνες 10, είναι ωραίο που το κάνουμε να παίρνει 12. Οπότε το play again. Πάντως, πάτησε και η Bonnie play again. Και πάμε να δούμε με τι παίκτες θα μας βάλει. Έλα, μην μας βάλει με άχρηστο εμένα. Θα βάλει τους άλλους με άχρηστος. Παιδιά, για να δούμε με τι παίκτες μας έβαλε. Έχει πολλά κουτιά στο κέντρο. Πάλι εδώ με έβγαλε, ρε μπρο. Έχει βγάλει τόσες φορές εδώ πέρα. Με έβαλε με... ναι, εγώ με την Bonnie μπήκα πάλι τους άλλους. Οπότε ναι. Δεν και όσο λέγα πριν. Πάμε για τα κουτιά, εδώ κάτω. Έλα, πάμε. Έχει πολλά κουτιά εδώ πέρα. Όχι! Πηγαίνει αργά, ρε μπρο, ο 8-bit. Άντε ρε, ένα hit φεύγει σχεδόν. Έλα ρε Bonnie. Παιδιά, γύρισε η Bonnie, οπότε πάω να χωθώ κι εγώ σε άλλους. Πάστε το. Η ομάδα αυτή. Κοίτα δείτε ποια ομάδα βρήκε να πέσει μπροστά μας, ρε μπρο.
Όχι, τρίτη! Για ποιο λόγο τρίτη? Καλά παιδιά, δεν πειράζει, θα πάμε αν είναι μετά τον Edby, θα πάμε άλλον παίκτη. Δεν μπορώ. Δεν παίζω καλά ρε μπρο με Edby, είναι άχρηστος. Και από το κουτί ρε μπρο, ό,τι να είναι τι είχαμε. Φυσικά αυτή είναι πιο κοντά ρε μπρο. Ό,τι να είναι. Καλά παιδιά, βασικά λέω να αλλάξουμε. Πήγαμε δύο παίκτες, δεν πειράζει σιγά. Θα παίξουμε με έναν παίκτη να τον πάμε στο κήπεδο να γίνει. Με Hank. Δεν ξέρω κατά πόσο καλά θα πάει αυτό, αλλά πάμε να παίξουμε με Hank. Και θα δούμε. Από 200 να πάμε 250 τουλάχιστον. Παιδιά, μπήκαμε σε μάτς. Με έχει βάλει καλός παίκτης, αλλά και αυτή την πίστα δεν ξέρω πόσο καλός θα είναι. Τώρα θα δούμε αν είναι πολύ καλός. Ναι, θα δούμε τώρα. Παιδιά, ο Hank είναι καλός, πες να έχει φάει buff. Δεν είναι τόσο καλός νομίζω. Μάλλον νομίζω. Φάτο Edgar, νομίζω ότι είσαι καλός Edgar. Άχρηστος είσαι. Κοίτα, έρχεται και μου χώνεται, με πεθαίνει. Εγώ μπορώ να βρω πιο μακριά από την πίγα, οπότε δεν μπορεί να μου κάνει και κάτι. Ό,τι να είναι λίγο. Πάω στο συμπαίκτη μου παιδιά, γεμίζω φούσκα. Πάσπα βασικά με αυτό. Έλα ρε μπρο, από τον Edgar. Φάτο Edgar. Φάτο. Χα, παιδιά, δύο φορές τον σκότωσα αυτόν. Ναι, βγήκαμε 12 κύπελα. Οκ, πάμε. Γιατί σου παρέα, δεν μπορεί να δει για να δει credits, θέλω πιο πολύ παίκτης. Credits ή παίκτη, γιατί θέλω παλιά μου κοντά να τους πάρω όλους και τώρα άστο. Είχα 60 κάτι, ίσως 75 κάπου εκεί. Παιδιά, μπήκαμε πάλι δεύτερο μάτς, μας μένουν ακόμη 40 κύπελα. Εγώ πάω να πάρω κουτάκια, να βρω κουτάκια βασικά πρώτα. Έχει παίκτη, οπότε πάω εκεί πέρα. Δεν χρειάστηκε. Το σκότωσα. Ο συμπαίκτης μου ο Σέρτς. Καλύτερο πόρ. Ο Σέρτς είναι τόσο καλός για αυτή την πίστα. Κοίτα εδώ πηγαίνει. Όχι! Παιδιά, έκανα βλακία, εντάξει. Ναι ρε Σέρτς. Έκανα βλακία, εντάξει, δεν πειράζει σιγά. Τουλάχιστον έχω καλό συμπαίκτη. Ναι, θα σπάσει. Το έχει δει από κάπου μάλλον ότι πάει το τείχο με τη σούπερ, αλλά χρειάζεται τον gadget. Ό,τι να είναι. Όχι, δεν ήμουν ακριβώς πάνω για να τη φάω εύκολα. Αλλά δεν πειράζει, την έφαγα τους άλλους. Σιγά. Αν δεν σε έλα εδώ ρε Ρίκο. Εγώ να έρθω σε σένα αποκλείεται, εσύ να έρθεις. Γιατί δεν έρχεσαι, εσύ κότα. Παιδιά, εντάξει, μάλλον ο Ρίκο είναι λίγο κότα. Επειδή δεν έχει έρθει κάποιος συμπαίκτης του. Έλα, δεν τον φτάνω. Έλα, Ρίκο, έλα. Εντάξει, έχω σούπερ τώρα και να μου χωθεί δεν με πειράζει. Σιγά, ό,τι να είναι. Παιδιά, πάλι πέθανα από βλακεία. Βασικά, όχι, ένας ελπρίμο τον σκότωσε και με σκότωσε. Κοίτα εδώ ο συμπαίκτης μου ρε μπρο. 6 κύπελα, είναι ένα, δεν πειράζει σιγά. Παιδιά, μπήκαμε για να δούμε με τι παίκτης μας έχει βάλει. Εμένα με Μπίμπι, ποια είναι skin είναι αυτό? Μπίμπις, οκ, εντάξει. Είναι Μπίμπις. Οκ, πάνε τα δύο κουτάκια. Πήρα ήδη δύο κουτάκια. Λοιπόν, παιδιά, δεν είναι καλός τελικά ο τέτοιος που έλεγα. Δεν είναι καλός που έλεγα. Ο Hank. Καλός είναι, αλλά πρέπει να δεν έχεις κουτάκι και δεν έχεις πολύ. Πρέπει να τον ανεβάσεις, να έχει damage καταρχήν. Κοίτα, πήγε level 2. Ωραία, μπρο. Ο τέτοιος, πώς λέγεται αυτός? Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Πήγε level 2. Έτσι τώρα. Παιδιά, σκοτώσαμε εγώ με τον συμπαίκτη μου τη μια ομάδα, αλλά πέθανε ο συμπαίκτης μου.
Δεν τον πέτυχα ρε μπρο. Το καλό είναι ότι με τους φίβορο Χάνκ χιλιάρι, αλλά υπάρχει περίπτωση να μην τον πετύχει. Καλά όμως αν είναι πάνω του άλλος, άστο. Έχει κόψει τρομερό damage. Τι του έκανα. Έκανε hit προς τα εδώ και εγώ τον σκότωσα. Παιδιά έχω 14 κουτάκι και έχω 14.440 HP. 14.000 κουτάκι, 14 κουτάκι και 14.000 HP. Σιγά δεν έγινε και κάτι που μου κάνει με αυτή η Τσάρλι. Μου έκανα εγώ. Δεν ξέρω αν το είδατε. Αλλά με έκανα εγώ η Τσάρλι αυτή. Πάλι πεθαίνω ο δικός μου. Γιατί είσαι τόσο άμπαλος. Πω την άλλο η πρίμα. Νουμπάκι. Μποτάκι θα ήταν η πρίμα μάλλον. Μποτάκι. 244 κύπεδα πλέγγεν εγώ ποτέ. Παιδιά αν βγούμε πρώτη πάλι θα πάμε 249. Ό,τι να είναι, γιατί θα πάρουμε 12, θα πάμε 248 και ένα με το Winstreak. Ένα Winstreak. Με έβαλε με λόλα, δεν ξέρω αν πάει καλά αυτό, αλλά θα δούμε. Έλα ρε μπρο, να τον είχαν level 11, θα τους είχα σκοτώσει τώρα. Ο συμπαίκτης μου πέθανε, πολύ καλό είναι αυτό. Φάτο ρε Φρανκ. Α, δεν πέθανε ο συμπαίκτης μου, κάπου είχε μπει. Τι του έκανα το Φρανκ όμως. Τον ξεφτύδισε το Φρανκ. Κοίτα ρε μπρο. Δεν υπήρχε άλλος παίκτης. Ω, τι του έκανα το Κορντίλιους. Τώρα όντως πέθανε ο συμπαίκτης μου. Δεν είναι κάποιος θα μου, οκ. Δύο ομάδες. Πάμε προς τα κέντρα. Δεν κουτάκι έχουμε μόνο, άρα δεν νομίζω να νικήσουμε. Παιδιά, εντάξει, δεν νικάμε, εντάξει, λογικό είναι. 14 κουτάκια έχουν. Αλλά τον Edgar τον άφησα full HP. Αλλά εντάξει, πεθάναμε. Δεν πειράζει όμως, σιγά μια χαρά είναι και το δεύτερο. Πήγαμε 241. Παιδιά με βάλαμε ό,τι να είναι συμπαίκτη, δεν κουνιέται. Α, μόλις το αποκουνήθηκε, ό,τι να είναι. Παιδιά έχουμε μείνει 4 ομάδες, ένα Piper. Κοίτα κόλλησα εκεί πέρα ρε μπρο. Δεν πιστεύω. Τώρα την έφυγε ο συμπαίκτης μου. Έχουμε και μια Piper, είμαστε 3 τώρα, παίζουμε 3 εμείς. Αυτό είναι το καλό με το Sirius, μπορεί να κάνει αυτό που πολεμάει. Ρε μπρο, σε αυτόν το παίκτη από κοντά δεν κάνει να πηγαίνουμε. Φάτο! Βασικά τώρα έκανε, επειδή πήρα σούπερ έκανε. Αλλά χωρίς σούπερ δεν κάνει να πηγαίνουμε. Και τα πήγε ο άλλος εκεί πέρα και τον έβγαλε 2 hits. Πήγε ο συμπαίκτης μου και τον έβγαλε 2 hits, ήθελα να πω. Ό,τι να είναι. Τάρα εδώ. Τάρα. Φάτο Τάρα. Τώρα που θα πας Τάρα, πού θα πας. Έλα συμπαίκτη μου, φάτον. Ναι. Παιδιά βγήκαμε πρώτοι. Πήγαμε τον Χάνκ 2.50. Και αν είναι θα ανοίξουμε και κάτι Star Drops που έχουμε σίγουρα. Ναι, πηγαίνει λίγο αργά, υπάρχει περίπτωση. Ναι, πηγαίνει full αργά. Skin η παίκτη. Πες μου τι πήρα πέρα. Ναι, 26-29. Και ήθελα παιδιά, να ολοκληρώσω στους Epic. Ναι, 26-29. Παίρνουμε και εδώ πέρα τα 250 credits για να πάρουμε την Άντζα. Α, παιδιά, γράψτε μου στα σχόλια. Έπαιρνα Sirius. Να πάρω και ήταν η Νάντζα καινούρια παίκτρια που βγήκε. Να πάρω την Νάντζα ή να το αλλάξω πάλι. Α, τώρα δεν μπορώ να το αλλάξω, οπότε αφήστε το. Φυσικά τίποτα, αφήστε το. Ναι, πήραμε κι άλλον παίκτη. Παιδιά, έχω σκοπό να μαζέψω 169 gems για να πάρω τη Maisie. Bonnie και Boss πάρω κάπου, δεν θέλω την δώσω.
Εδώ θα πάρω την Bonnie, τον Bo, βασικά την Bonnie μάλλον. Και εδώ πέρα το τυχαίο Epic. Τον Epic τον Bo. Αυτός εδώ δεν ξέρω αν είναι καλός, αλλά δεν ξέρω, θα δω όταν τον πάρω. Βασικά θα τον δοκιμάσω μετά. Πιο μετά. Τα παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο όμως. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και γράψτε μου τι άλλα παιχνίδια και ποιον παίκτη θέλω να πουσάρω. Παράδειγμα, σε ένα προηγούμενο βίντεο είχα πάει την Sandy 1116 και ανέβασα και εγώ 1129 λίγο μόνος μου. Παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Αυτό ήταν το βίντεο. Bye.